Θερμά τον κύριο Σάββα Αναστασιάδη, βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας στη Θεσσαλονίκη, στη δεύτερη εκλογική περιφέρεια. Καλημέρα σας. Καλημέρα και στους Μέρα απεργιακή, αν ήσασταν κυβέρνηση, κύριε Αναστασιάδη, τι θα κάνετε? Από τη μια μεριά οι κινητοποιήσεις, από την άλλη, ξέρετε, κάθε αντιπολίτευση υιοθετεί καμιά φορά και άκρητα αιτήματα. Όταν γίνεται κυβέρνηση, αρχίζει και λέει ότι είναι υποκινούμενες οι κινητοποιήσεις. Από πού να πιάσει κανείς την άκρη του νήματος? Έχουμε ένα δύσκολο ασφαλιστικό, αλλά το θέμα είναι τι θα γίνει. Αν έχετε παρακολουθήσει την στάση της αντιπολίτευσης, δεν ενθαρρύνουμε τίποτε. Από αυτά που εσείς υπονοήσατε. Δεν υπονοώ, ευθέως σας ρωτάω. Ναι, από αυτά που ενθάρρυνε πριν από ένα χρόνο η σημερινή κυβέρνηση. Είναι γεγονός ότι το πολιτικό τοπίο είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Η αλήθεια είναι ότι το αντιμνημονιακό υπήρξε και πειρασμός για όλα τα κόμματα όταν βρέθηκαν στην αντιπολίτευση. Θυμάμαι και κάτι Ζάπια. Εντάξει, ας πούμε ότι ήταν παιδικές νεανικές τρέλες εκείνες. Είναι γεγονός ότι ίσως δεν είχαμε συλλάβει και εμείς το μέγεθος του... Τώρα τι γίνεται? Βέβαια μιλάμε για ένα ασφαλιστικό σφαγείο, από την άλλη μεριά όμως δεν γίνεται. Δηλαδή έχουμε φτάσει σε ένα αδιέξοδο. Πώς μπορεί να βγει κανείς από το αδιέξοδο? Αυτό σας ρωτάω. Κοιτάξτε, καταρχήν να δούμε πώς φτάσανε τα πράγματα, είναι γνωστά. Να μην πούμε δηλαδή ότι αν δεν είχε γίνει αυτή η ανατροπή και δεν ακολουθήσει το 2015, δεν θα φτάναμε σε αυτό το επίπεδο. Στην κάθε περιπτώσει έγινε αυτό και πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε. Εμείς είχαμε καταθέσει μια πρόταση στην κυβέρνηση, στην προημερησία στη συζήτηση στη Βουλή για το ασφαλιστικό. Δηλαδή τι είχε πει τότε ο πρόεδρος μας, ο κ. Μητσοτάκης? Είχε πει να μην ενοποιηθούν τα ταμεία σε ένα ενιαίο ταμείο σήμερα. Και ο λόγος που προτείνεται αυτή η λύση είναι ότι μόνο έτσι μπορεί να υπάρξει μια ελαστικότητα σε συγκεκριμένες επαγγελματικές κατηγορίες και ομάδες, των οποίων το εισόδημα έχει συμπιεστεί πάρα πολύ λόγω της οικονομικής κρίσης και θα μπορούσαν να έχουν μια αξιοπρεπή σύνταξη. Με αυτόν τον τρόπο και η επιβάρηση των ασφαλιστικών εισφορών θα μπορούσαν να είναι κειμενόμενες για ένα εύλογο χρονικό διάστημα, μεταβατικό θα λέγαμε, ώσπου να φτάσουμε στο σημείο να εξισωθούν οι εισφορές και να πάμε σε ένα ενιαίο ταμείο. Αυτό που προσπαθεί να κάνει σήμερα η κυβέρνηση, η ενοποίηση σε ένα ταμείο όλων των ταμείων, νομίζω ότι θα προκαλέσει ένα σοκ και μία δυσλειτουργία, η οποία θα φέρει σε κατάσταση έκρηξη στην κατάσταση το θέμα. Δηλαδή οι συντάξεις, επειδή θα δημιουργηθεί ένας τεράστιος οργανισμός, οι συντάξεις δεν θα μπορούν να εκτιμώνται κάτω από ένα χρόνο, και βεβαίως έχουμε και αυτές τις πρωτοφανείς απόψεις και ιδέες της κυβέρνησης για ασφαλιστικές εισφορές με βάση το εισόδημα στους ελεύθερους επαγγελματίες, που νομίζω είναι πάρα πολύ επικίνδυνο για τις επιχειρήσεις, γιατί δεν θα αντέξουν. Θα δημιουργηθεί ένας φαύρος κύκλος, δηλαδή. Θα αναγκάζονται οι επιχειρήσεις να κλείνουν, να απολύουν λόγω της αδυναμίας τους να ανταπεξέλθουν στις υποχρεώσεις τους. Οι ενοποιήσεις των ταμείων, αυτό, κοιτάξτε κύριε Αναστασιάδη, για να το διευκρινίσω λίγο. Εσείς λέτε ότι η ενοποίηση σε ένα ταμείο θα φέρει καθυστερήσεις στον υπολογισμό και στην τελική έναρξη της πληρωμής των συντάξεων. Λέτε επειδή θα είναι ένας υπεροργανισμός, κάτι τέτοιο. Και αυτό. Αυτό δεν θα μπορεί να αντιμετωπιστεί με καλύτερη στελέχωση, με περισσότερους εργαζόμενους σε αυτό το φορέα? Είναι πολύ ωραία να το λέμε αυτό θεωρητικά, αλλά η πράξη μας απέδειξε, ναι, μπορεί θεωρητικά, αλλά η πράξη μας απέδειξε και από η προηγούμενη εμπειρία ότι δυστυχώς αυτό στη χώρα μας δεν μπορούμε να πετύχουμε. Δηλαδή στη χώρα μας σήμερα δεν μπορούμε να πετύχουμε τα αυτονόητα. Εκεί βρισκόμαστε. Και κάνουμε και την αυτοκριτική μας όλοι. Αλλά σε αυτό πρέπει να βοηθήσουμε όλοι. Εμείς είμαστε δεκτικοί στο διάλογο, πρέπει να υπάρξει διάλογος, αλλά ο διάλογος δεν μπορεί να είναι ατέρμονος. Επειδή οι πιέσεις είναι τεράστιες, όπως βλέπετε, από τους δανειστές, επειδή βάζουν πιεστικά χρονοδιαγράμματα, πρέπει κάποια στιγμή να τελειώνουν όλα αυτά τα θέματα και αυτές οι εκκρεμότητες. Μήπως οι δανειστές θα μπορούσαν να καταλάβουν το δίκαιο της ελληνικής πλευράς, αν υπήρχε ένα αραγές μέτωπο ελληνικό στο οποίο συμμετείχαν όλες οι πολιτικές δυνάμεις?
Ναι. Αυτό σαφώς θα ήταν καλό, όπως έχει συμβεί και να ήξεραν, και είναι εύκολο αν υπήρχε αυτή τουλάχιστον η μίνιμουμ βάση για συνεννόηση στις πολιτικές δυνάμεις, θα ήξεραν οι ξένοι ότι η ελληνική γραμμή είναι αυτή. Αυτό όμως, κύριε Πιλάτια, πρέπει να γίνει μετά από συνεννόηση με την κυβέρνηση. Το θέμα είναι επί ποιες κυβερνήσεις θα γίνει. Αυτές οι πρωτοβουλίες πρέπει να τις αναλαμβάνει η κυβέρνηση. Πάντα ο Πρωθυπουργός έχει την δυνατότητα να αναλάβει αυτές τις πρωτοβουλίες και να δημιουργήσει ένα τέτοιο μπλοκ, αν θέλετε, απέναντι στις απαιτήσεις των δανειστών. Αλλά να σας πω και κάτι άλλο. Επειδή κάθε φορά που δημιουργεί ένα θέμα, εμείς αντιμετωπίζουμε τους δανειστές σαν τους εκβιαστές και όλα αυτά που λέγονται δεν θέλω να... Όχι ότι δεν έχουν εκβιάσει κατά καιρούς, έτσι. Έχουν εκβιάσει, βεβαίως. Έχουν εκβιάσει και εκβιάζουν πάρα πολύ και είμαστε και εμείς δεν είναι άγιοι. Αντιθέτως, είναι για μας βασανιστές, ας πούμε, βασανίζουν την κοινωνία. Αλλά ας κάνουμε και λίγο την αυτοκριτική μας. Πόσο εμείς σαν χώρα, διότι δεν πρέπει να φτιάχνουμε πάντα φανταστικούς εχθρούς ή πραγματικούς εχθρούς και να αποδίδουμε τις ευθύνες εκεί. Ας δούμε και εμείς τι κάνουμε, πόσο συνεπείς είμαστε απέναντι στις υποχρεώσεις και στις συμφωνίες. Κύριε Αναστασιάδη, έχω ένα τελευταίο ερώτημα. Αν μου επιτρέπετε. Ο κ. Μητσοτάκης είπε στη συνέντευξη στο Sky ότι δεν είναι εφικτή κάποια συνεργασία ή γενική συνεργασία με το ΣΥΡΙΖΑ. Εντάξει, να βοηθήσουμε την προσπάθεια για το προσφυγικό, αλλά μέχρι εκεί. Το ρεπορτάζ επιμένει, οικουμενική δεν θέλετε ή τουλάχιστον δεν θέλετε από αυτήν τη Βουλή. Πρέπει να προηγηθούν εκλογές, αυτό έχει πει ο κύριος Μητσοτάκης. Αλλά από την άλλη μεριά δεν ζητάει εκλογές. Έχει δημιουργηθεί η αίσθηση ότι η Νέα Δημοκρατία περιμένει το συνέδριό της τον Απρίλιο για να ξεκινήσει την αντεπίθεση. Εγώ θα σας ρωτήσω γιατί δεν ζητάτε εκλογές εφόσον όλα έχουν συμβεί κατά καταστροφικό τρόπο με την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Κοιτάξτε, έχουμε μια... Δηλαδή ο τρόπος που περιγράφεται την κυβέρνηση και τα πεπραγμένα της θα οδηγούσε σε ένα εύλογο συμπέρασμα θέλω εκλογές. Όχι, εμείς δεν θα ζητήσουμε εκλογές, διότι νομίζω ότι δεν είναι ούτε σωστό ούτε αξιόπιστο αυτό 4 μήνες μετά από τις εκλογές να ζητάμε εκλογές. Είναι πολύ νοπή η εντολή που έχει πάρει η κυβέρνηση. Βεβαίως, η φθορά της κυβέρνησης και προσωπικά του κυρίου Τσίπρα είναι γρηγορότερη του αναμενόμενου. Κανένας δεν περίμενε ότι θα υπάρξει σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα τόση μεγάλη φθορά και τόση μεγάλη αντίδραση από την κοινωνία. Αυτό που σήμερα βλέπουμε ως απεργιακό κύμα, νομίζω ότι εγώ τουλάχιστον δεν θυμάμαι να το έχω συναντήσει τα τελευταία χρόνια. Να απεργούν οι πάντες στη χώρα. Δεν υπάρχει σήμερα κλάδος που να μην απεργεί, δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην κινητοποιείται. Όμως δεν είναι σωστό να αναζητούμε τις λύσεις κάθε φορά μέσα από εκλογές. Ήδη τον προηγούμενο χρόνο πήγαμε σε 3 εκλογικές αναμετρήσεις. Αν ξεκινήσουμε πάλι με εκλογικές αναμετρήσεις, πού θα πάει αυτό το θέμα. Και οι κυβερνήσεις εκλέγονται για να διοικήσουν. Οι κυβερνήσεις δεν εκλέγονται για να προσφεύγουν στην λαϊκή εντολή με την πρώτη δυσκολία. Μα να ζητήσουν λύσεις. Λύσεις υπάρχουν. Να κάτσουμε τις οποίες θα συζητήσουμε, κύριε Αναστασιάδη, και σε μια από τις επόμενες συζητήσεις μας. Να σας ευχαριστήσω θερμά. Και εγώ ευχαριστώ. Καλημέρα σας. That's great, it starts with a